Για την παρουσίαση του χωριού του Καμιλαρίου έχουν αναπτυχθεί δικτυακές εφαρμογές που αλληλοσυμπληρώνονται μεταξύ τους. Και είναι μια ιστοσελίδα WordPress, ένα φωτογραφικό αποθετήριο αναπτυγμένο σε Pivot, ένας δικτυακός χάρτης σε Leaflet JavaScript και μια εικονική περιήγηση αναπτυγμένη σε 3D Vista. Κεντρικό κομμάτι των εφαρμογών αυτών είναι οι παλιές φωτογραφίες από το χωριό, που σαρώνονται για να ψηφιοποιηθούν και διατηρούνται σε ένα κατάλογο Adobe Lightroom και αποκαθίστανται κυρίως στο Adobe Photoshop. Στο Lightroom γίνεται επίσης η ταυτοποίηση των προσώπων, η γεωαναφορά των φωτογραφιών και η διόρθωση της ημερομηνίας λήψης, όπου βέβαια αυτό είναι δυνατόν. Αν και οι πληροφορίες, τουλάχιστον προς το παρόν, είναι περιορισμένες κυρίως σε μια οικογένεια, μπορούν να αποτελέσουν ως ένα παράδειγμα χρήσης και στο μέλλον να εμπλουτιστούν. Η ιστοσελίδα είναι η κεντρική εφαρμογή και διασυνδέει το σύνολο της πληροφορίας καθώς και την παρουσιάζει με εναλλακτικούς τρόπους. Σημείο αναφοράς είναι τα γενεαλογικά δέντρα, από τα οποία παρουσιάζονται οι κάτοικοι και οι οικογενειακές τους σχέσεις. Το κάθε μέλος των δέντρων αυτών μπορεί να έχει συνδεθεί με το αποθετήριο φωτογραφιών, ώστε οι φωτογραφίες του αποθετηρίου να παρουσιάζονται στη αντίστοιχη σελίδα των πληροφοριών του. Η υλοποίηση σε WordPress δίνει το πλεονέκτημα της εύκολης προβολής των πληροφοριών με διάφορους τρόπους και τη δυνατότητα υλοποίησης στο μέλλον και άλλων προσεγγίσεων. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι η προβολή πληροφοριών σε χρονοσειρές για την εξιστόρηση κάποιου περιστατικού ή την προβολή σημαντικών γεγονότων στη ζωή κάποιου μέλους. Το φωτογραφικό αποθετήριο, αναπτυγμένο σε Pivot, χρησιμοποιείται για την αποθήκευση και προβολή διαφόρων εκδόσεων των αποκαταστημένων παλιών φωτογραφιών. Οι φωτογραφίες αυτές εξάγονται από το Lightroom και εισάγονται στο αποθετήριο, από το οποίο οι χρήστες μπορούν να επιλέξουν το μέγεθος που θέλουν και να προβάλλουν καθώς και να κατεβάσουν μια φωτογραφία. Επίσης, μια συγκεκριμένη φωτογραφία μπορεί να υπάρχει στο αποθετήριο σε περισσότερες από μια μορφές, όπως ασπρόμαυρη ή και έγχρωμη. Από το φωτογραφικό αποθετήριο επίσης, οι χρήστες μπορούν να δουν τις φωτογραφίες, ανάλογα με την ετικέτα. Για παράδειγμα, εδώ θα ψάξουμε το Βαγγέλη Νικολακάκη επιλέγοντας την ετικέτα Βαγγέλης Νικολακάκης. Ο κωδικός 361 εξυπηρετεί στην ταυτοποίηση του προσώπου για την αποφυγή σύγχυσης από τις συνωνυμίες. Στην προβολή των αποτελεσμάτων μπορούμε να βρούμε από τις σχετικές ετικέτες σε ποιες φωτογραφίες εμφανίζεται μαζί με τη Φωτεινή Νικολακάκη. Επίσης, μπορούν να ψάξουν ανάλογα με την τοποθεσία και τη χρονολογία λήψης καθώς και να αφήσουν ένα σχόλιο στη σελίδα της φωτογραφίας. Τα σχόλια μπορεί να είναι παρατηρήσεις, κάποια διόρθωση στοιχείου, όπως η ημερομηνία λήψης, ή η θέση, ή η ταυτοποίηση κάποιου προσώπου. Ο διαδικτυακός χάρτης, αναπτυγμένος σε Leaflet JavaScript, έχει αναπτυχθεί για την προβολή σχετικών γεωγραφικών πληροφοριών, καθώς και για τη διασύνδεση της εικονικής περιήγησης, δίνοντας τη δυνατότητα στους χρήστες να πλοηγηθούν στο χώρο χρησιμοποιώντας το χάρτη αυτόν. Περιέχει τοπονύμια τα οποία δεν απαντώνται σε άλλους χάρτες και χρησιμοποιούν οι ντόπιοι για τον προσδιορισμό μιας θέσης ή μιας ευρύτερης περιοχής. Επίσης, πέρα από τα βασικά διαθέσιμα διαδικτυακά υπόβαθρα, έχουν ενσωματωθεί και χαρτογραφικά επίπεδα που έχουν προκύψει από τις αεροφωτογραφίες του 1960, του 1990, καθώς και το χάρτη 1/5000 του 1970. Με αυτόν τον τρόπο μπορεί κάποιος να αντιπαραθέσει τις γεωγραφικές πληροφορίες από τις διάφορες αυτές πηγές. Η εικονική περιήγηση του Καμιλαρίου, αναπτυγμένη σε 3D Vista, είναι μία από τις δικτυακές εφαρμογές που παρουσιάζουν το χωριό του Καμιλαρίου. Είναι μια συμπληρωματική εφαρμογή που παρουσιάζει στους χρήστες το τοπίο και τους παρέχει τις πληροφορίες του χωριού και των γειτονικών περιοχών με εναλλακτικό και διαδραστικό τρόπο.
Εκτός από τα εναέρια πανοράματα, υπάρχει ένα τρισδιάστατο μοντέλο εκθεσιακού χώρου, που χρησιμοποιείται για την παρουσίαση των παλιών φωτογραφιών που ψηφιοποιούνται και αποκαθίστανται στο πλαίσιο αυτού του έργου. Από αυτό το τρισδιάστατο μοντέλο, τρισδιάστατες αποδόσεις από συγκεκριμένες θέσεις της κάμερας χρησιμοποιούνται ως στερεοσκοπικά πανοράματα, από τα οποία ο χρήστης μπορεί να δει κάποιες από τις φωτογραφίες που έχουν αποκατασταθεί. Η εικονική περιήγηση έχει δυνατότητα να τη δει κάποιος σε μορφή εικονικής πραγματικότητας, επομένως όλες οι σχετικές τοποθεσίες και πληροφορίες μπορούν να προβληθούν και από μια συσκευή VR, όπως το Oculus, το Pico VR, από το κινητό τηλέφωνο με τη χρήση κάποιου VR Cardboard και άλλα.